Ένα καλό κορίτσι λένε. Ναι, καλό κορίτσι. Οι γονείς του ζουν στην Αμερική. Είναι, το έχουν μεγαλώσει ο παππούς και η γιαγιά, τα θύματα δηλαδή της υπόθεσης. Το έχουν μεγαλώσει το παιδί. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω. Ακούσατε εσείς τις φωνές εδώ πέρα όταν ήσασταν? Εμένα με πήρε από πάνω η ιδιοκτήτρια που μένει από πάνω και μου λέει: πάρτε τηλέφωνο, μου λέει το 100, μου λέει. Έσφαξε, μου λέει η μικρή, έσφαξε τη θεία και τη γιαγιά. Πήραμε εμείς τηλεφωνία αστυνομία, δεν πείσαμε και το αστυνοφόρο της Μάρκο για αστυνοφόρο. Την είδατε την κοπέλα όταν την πήρε η αστυνομία? Ήταν... Η κοπέλα την είδατε το πρωί, φυσικά, τις 6.30 ώρα. Το πρωί. Φυσικά, ήταν δηλαδή μια... Νορμάλ ήταν, δεν ήταν κάτι... Δούλευε το κορίτσι, φοιτήτρια, ήταν... Ναι, κάπου πήρε σε ένα φούρνο, δούλευε. Ήταν για ευρώ, Αγγελίδο. Τα αυτά. Τι άνθρωπος δηλαδή, μαζεμένο κορίτσι, πολύ ευγενική μας υπάρχει. Ναι, καλό κοριτσάκι, πολύ ευγενικό κοριτσάκι. Η οικογένεια γενικά είχε προβλήματα, είχε τα ακούσει εσείς? Εντάξει, η οικογένεια τώρα στο κάθε σπίτι δεν ξέρεις μέσα τι γίνεται. Είμαι τον παππού του γνωστός εδώ πέρα, όλη μέρα. Ο παππούς το μεγάλωσε το κορίτσι? Ναι, ο παππούς και η γιαγιά. Και οι γονείς λίγουν στην Αμερική. Ο πατέρας είναι στρατιωτικός στην Αμερική και είναι Αμερικάνος ο πατέρας και η μητέρα είναι Ελληνίδα και μένει εκεί. Ευχαριστώ.